την δουλειά σου. Κατά τη γνώμη μου. Εγώ δεν ένιωθα βέβαιος. Νιώθω πολύ βέβαιος και μάλιστα μπορώ να το κάνω και ακόμα καλύτερο. Νομίζω αβεβαιότητα και νευρικότητα υπάρχει στο κλίμα γύρω-γύρω στην εκπομπή εδώ και μια εβδομάδα, αλλά δεν πειράζει. Κρύο υπάρχει αυτή τη στιγμή. Κρύο και πολύ κρύο. Αλλά δεν πειράζει. Γιατί, πες το. Δεν θέλω να πω περισσότερα. Πες το, αγόρι μου. Όχι, δεν χρειάζεται. Άσε και κάτι για τα παρασκήνια. Λέω, ευτυχώς, γιατί με αυτήν... Κωνσταντίνε μου, ήσουν πολύ καλός εγώ πάντως που σου είδα. Εντάξει, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Εγώ πιστεύω, επειδή είσαι τελειομανής, είδα τις πρόβες σου και επειδή είσαι τελειομανής, θέλεις να τα κάνεις όλα άψογα. Και όταν αισθάνεσαι ότι κάτι σου ξεφεύγει, αγχώνεσαι. Όχι, επειδή ήταν καλός ο Κωνσταντίνος μια-δύο εβδομάδες, να τον ρίξουμε λίγο, να πάμε λίγο έτσι. Όχι, καλύτερα. Δεν νομίζω. Μια χαρά, μια χαρά είμαστε. Δεν θα πάτε τον Κωνσταντίνο. Μη μου τον στεναχωρείτε. Συγγνώμη, αυτό τουλάχιστον για μας δεν το δέχομαι. Εγώ το πιστεύω πάντως. Εντάξει, δικαιώμα. Κανένα πρόβλημα. Ευτυχώς λέω που υπάρχει και ο κόσμος, τίποτα άλλο. Κωνσταντίνε, σ' αγαπάει ο κόσμος. Να αρχίσω και εγώ να κρυφάω όπλα την Κύπρο, να λέω γεια σου Κύπρος και πατρίδα και τέτοια. Αυτά τα ξέρω, τα έχω μάθει με την Κύπρο, είναι πάρα πολύ ωραία. Και όμως δεν τα χρησιμοποιείς εγώ ποτέ όμως αυτά. Συμφωνώ απόλυτα, Κωνσταντίνε, εγώ εκτιμώ το ύφος σου, σου έλεγα. Τα κυπριακά τα έχω μάθει εγώ παλιά. Ναι, γιατί έχετε κάποιο πρόβλημα την Κύπρο. Όχι, έχω κανένα. Υπάρχει κάποιο πρόβλημα την Κύπρο. Άνοιξε, αν είναι δυνατόν. Ψήφο ψάχνεις τώρα ή μιλάμε σοβαρά. Όχι, δεν καμία ψήφο, δεν έχω ανάγκη. Δηλαδή, όταν σου δίνω 3 ή 3,5 είσαι χαρούμενος και άμα πω μια στιγμή 2,5 θα μου την πεις κιόλας. Δεν έχω ανάγκη από καμία αγόρι μου, εντάξει. Okay. Thank you very much. Λοιπόν, όλα έχουν ένα όριο γιατί νομίζω... εγώ δεν δέχομαι όταν είναι καλή βαθμολογία. Ξέρω πολλά περισσότερα, αλλά δεν θέλω να μιλήσω και να μην προσβάλλω κόσμο. Ένα παιχνίδι το έχουμε κάνει τη διαπλοκή εδώ μέσα. Δεν πειράζει. Κωνσταντίνε μου, δεν θέλω να στεναχωριέσαι. Θέλω να ηρεμήσει. Ήσουν πάρα πολύ καλό. Αλήθεια σου λέω. Ο κόσμο σε στηρίζει, σε αγαπάει και αυτό είναι το πιο σημαντικό από όλα. Και πιστεύω ότι και η κριτική επιτροπή. Επειδή δεν ξέρει τίποτα από όλα αυτά τα οποία εσύ μπορεί να φαντάζεσαι. Εμείς μας λέει ο κ. Κωστόπουλος ότι ψάχνουμε ψήφους. Αντικειμενική. Όχι, για όνομα του Θεού και της Παναγίας. Όχι, δεν το έχω πιέσει πολύ να φύγω κιόλας, γιατί δεν θέλω κιόλας να ψάχνω ψήφους. Ζητιάνος δεν ήμουν ποτέ από τη ζωή. Αγάπη μου, γιατί είσαι έτσι σήμερα. Όχι, τίποτα άλλο, κανένα πρόβλημα. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ.